Γεια. Κατ Νουάρ. Συγγνώμη. Δεν ήθελα να σε τρομάξω. Τι γυρεύεις εδώ πέρα? Δεν έχεις καμιά δουλίτσα υπερηρώων να κάνεις? Όχι, όχι. Δεν έχω όρεξη για ηρωισμούς απόψε. Και επίσης δεν έχω όρεξη να μείνω μόνος απόψε. Θα σε πείραζε αν καθόμουν εδώ πέρα λιγάκι? Μαρίνετ, σωστά? Έχουμε ξανασυναντηθεί νομίζω. Ναι, πολλές φορές. Εννοώ, ναι, έχουμε. Μια φορά που ένα σούπερ κακός ήταν ερωτευμένος μαζί μου. Ήταν μεγάλη κατεμιά. Πραγματικά. Φαίνεται πως κι εγώ έχω κάποιες ατυχίες στον αισθηματικό τομέα. Αλήθεια? Τι είδους? Να, απόψε είχα ετοιμάσει μια ξεχωριστή έκπληξη, ειδικά για τη Ladybug. Είσαι ερωτευμένος με τη Ladybug? Αλήθεια? Λοιπόν, ποια ήταν αυτή η ξεχωριστή έκπληξη? Δεν έχει και πολύ σημασία, γιατί τελικά δεν ήρθε. Φαίνεται πως και οι δύο θέλουμε κάτι να μας φτιάξει το κέφι απόψε. Και εσύ έχεις πληγωθεί συναισθηματικά? Ναι. Hey, έλα μαζί μου. Κλείσε τα μάτια και κρατήσου σφιχτά, εντάξει? Δώσε μου ένα λεπτό. Εντάξει, άνοιξε τα μάτια τώρα. Ουάου! Κατ Νουάρ! Είναι υπέροχο! Λυπάμαι πολύ. Γιατί δεν φταίς εσύ? Όχι, ναι, εννοώ. Θέλω να πω πως λυπάμαι πολύ για σένα, γιατί... ετοίμασες όλα αυτά και αυτή δεν ήρθε. Είπε πως μπορεί να μην έρθει, μα μέσα μου είχα την ελπίδα. Ήθελα πολύ να έρθει. Ίσως να έχει κάποιο σοβαρό λόγο που δεν ήρθε. Όπως ένα πρόβλημα, ας πούμε. Μου το λες μόνο και μόνο για να νιώσω καλύτερα. Ναι. Δηλαδή, όχι, εννοώ, πρόσεχε! Μαρίνετ, είσαι μουρτζούφλα θλιμμένη και κακόκεφη. Μα ο παγωτομάχος θα σου φτιάξει το κέφι, μην ανησυχείς. Τι στην ευχή είναι αυτό? Κι άλλο σούπερ κακός που σ' αγαπάει? Όχι, είναι ο Αντρέα Παγωτατζής. Ο αγαπουλοπαγωτατζής? Δεν φαίνεται και πολύ γλυκός τώρα. Είναι μεγάλη ιστορία. Εγώ είμαι ο κακός, ο παγωτατζής. Να τρέξεις αν θες να σωθείς. Πιας λιώνω καρδιές, χωρίς ενοχές. Σε λίγο θα καταψυχείς. Μπες μέσα, Μαρινέτ. Θα τον οδηγήσω μακριά από εσένα. Κατ Νουάρ! Σε ευχαριστώ που μου έφτιαξες το κέφι. Ήταν το λιγότερο που μπορούσα να κάνω. Wow! Δεν είχα δει αυτή την ευαίσθητη πλευρά του Κατ Νουάρ ποτέ. Ναι, ίσως έκανα λάθος για αυτόν. Φύγει! Βούλες